Συγγνώμη Γιάννη, η μπάλα αλλάζει, ο Μανατίδης θα κάνει το σουτ, κάπου η μπάλα βρήκε, όχι είναι out. Μπάλα πέρασε, καλή κίνηση, καθυστέρησε τελικά, κάνει και το σουτ από δύσκολη θέση ο Γκέκας. Πέρασε η μπάλα, είχε την ευκαιρία να τους ευνηδιάσει, η μπάλα όμως του έσκασε, έφυγε πιο μπροστά. Καραγκούνης ωραία, ο Σεταρίδης δεν είναι offside. Η σέντρα είναι στο πίσω δοκάρι. Αμανατίδης, Γκέκας, ευκαιρία, η μπάλα από πάνω, δίπλα από το δοκάρι. Χαμίταλ την τόπο που ανεβαίνει γιατί βρίσκει χώρο. Ένας εξαιρετικός ποδοσφαιριστής. Κάνει και την κίνηση, το shoot out. Τον Αλτιτόπ θα παιχθεί η μπάλα. Δεν θα τη δώσει το Τουντσάι για να τη σταματήσει για τον Αλτιτόπ. Και αυτό γίνεται out. Τελείωσε. Πέρασε. Εμρέ, μπερδεύτηκαν οι Τούρκοι. Καραγκούνης, Βέλας, ζητάνε μπάλα από την άλλη πλευρά. Καραγκούνης και πάλι. Κρατιέται ο Σεταρίδης, η μπάλα περνάει. Υπάρχει μεγάλη ευκαιρία. Ο Σεταρίδης γυρίζει. Δεν είναι καλό το γύρισμα, δυστυχώς. Η μπάλα πάνω στα σώματα. Μπορούσε να προχωρήσει ο Γιούρκας ακόμα και να τελειώσει τη φάση με τα πόδια που έχει. Πήραμε με τον Καραγκούνη. Η γκρίνια στην εξέδρα είναι μεγάλη. Το πέρασμα. Εδώ είναι, θα γίνει το 1-0. Για να δούμε. Χαριστέα στο σουτ πάνω στα σώματα. Δεύτερο σουτ. Ο Τοροσίδης. Ο Τοροσίδης ήταν πάνω στο Βολκάν. Ο Τοροσίδης είχε την ευκαιρία από την καταπληκτική πάσα του Καραγκούνη. Κοιτάξτε, εδώ η μπάλα φεύγει, δεν υπάρχει offside το Τοροσίδη. Οι υπόλοιποι που ακολουθούν ήταν ένα παθητικό offside. Τοροσίδης σηκώνει το κεφάλι, σουτάρει δυνατά. Ο Βολκάν κρατάει το 0 για την Τουρκία. Εδώ προσπάθησε ο Σερβέτ. Μακριά ο Αουρέλιο, ακόμα πιο μακριά. Οι Τούρκοι βγαίνουν. Εδώ μπορούν να μας βρουν ανοιχτούς. Είμαστε 3 με 3. Γιοχάν κάνει την τρίπλα. Σουτάρει out. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος στο 43 που περνάει στη μοναδική φορά που μας βρήκαν σε ανοιχτούς χώρους από τη μέση και πίσω. Κοιτάει ο Αμανατίδης που κρατήθηκε για να μην είναι offside. Πέρασε η μπάλα. Αμανατίδης με τον Γκέκα να ζητάει μπάλα. Αμανατίδης καθυστέρησε, σουτ του φωνάζουν από το πάγκο. Σουτάρει τελικά πάνω στον Βολκάν. Ωραία μπαλιά, ο Χαριστέας δεν είναι offside. Η μπαλιά του στο πίσω δοκάρι. Αμανατίδης γυρίζει, Γκέκας προσπαθεί. Είναι κλεισμένος, είναι δύσκολο. Εδώ προσπαθεί και πάλι ο Τοροσίδης. Η μπαλιά, το γκολ, όχι, κόρνερ. Καραγκούνης. Υπάρχει Σεταρίδης από την άλλη πλευρά, ο Καραγκούνης ψάχνει πολύ ωραία, ο Γκέκας στην κίνηση. Μεγάλη στιγμή. Στο τρίτο λεπτό δεύτερο ημιχρόνου, στο 48. Ο Ρωσίδης, Αμανατίδης και τώρα ο Μπασινάς που βγάζει την μπάλα. Χαριστέας, Γκέκας, ανεβαίνει ο Καραγκούνης, σουτάρει ο Καραγκούνης λίγο out. Στο 50. Η μπαλιά στην πλάτη της ελληνικής άμυνας, υπάρχει κίνδυνος εδώ, Χαλκιάς πρόλαβε και έβαλε λίγο το πόδι, αν πρόλαβα να δω ο Άντζας και να σταματήσει τον Τουντσάι. Το Ρωσίδης θα ψάξει από την άλλη πλευρά τον Χαριστέα. Κατέβασε. Ωραία. Μπασινάς, Χαριστέας, κάνει την κίνηση, σουτάρει ψηλά. Πάνω στα σώματα Αμανατίδης. Ξανακόβει για το Σεταρίδη. Η σέντρα του Σεταρίδη, απόκρουση, ο Λιμπερόπουλος κάνει την κίνηση. Κλείστηκε η μπάλα πίσω, σουτ ωραίο πάνω στον Βολκάν. Δεν έχει τελειώσει η φάση, το σουτ, δεύτερη απόκρουση του Βολκάν. Και χάνουμε, υπάρχει offside βέβαια. Στη δεύτερη φάση υπάρχει offside. Το σουτ εδώ από τον Τουμέρ στα σώματα, νέο σουτ. Η μπάλα out, ο Χαλκιάς έτσι κι αλλιώς παρακολουθούσε την πορεία της μπάλας στο σουτ του Εμρέ. Εδώ ο Μπασινάς έκλεψε και μπορεί να βγάλει ωραία παλιά. Σαμαράς έξω από την περιοχή, σουτάρει πάνω τα δοκάρια. Ωραίο σουτ του Γιώργου Σαμαρά στο 20. Καραγκούνης, ωραία, Σαμαράς. Ωραία παλιά, κοιμήθηκε αμυνά τους, Αμανατίδης το γκολ. Το γκολ, το γκολ, 1-0 ο Αμανατίδης. 12 λεπτά πριν το τέλος. Η άμυνα των Τούρκων κοιμήθηκε, ο Αμανατίδης τους τιμωρεί. 0-1. 0-1 από τον Γιάννη Αμανατίδη. Μέσα στην πόλη, μέσα στο Αλίσα Μιγέν. Βρέθηκε απέναντι από τον Βολκάν, αυτή τη φορά δεν συγχώρεσε το λάθος τουρκικής άμυνας. 0-1. Να το ξαναδούμε την ώρα που βγαίνει η πάσα, πάει να τραβηχθεί ο παίκτης των Τούρκων και κρατάει τον Αμανατίδη εντός παιχνιδιού. Αυτή είναι η αίσθησή μου. Το θα το δούμε μόνο με ένα replay. Με την κάμερα ήταν λίγο πιο πίσω. Εδώ ο Αμανατίδης πολύ έξυπνα περνάει την μπάλα πάνω από τον Βολκάν. Η μπάλα στο Σουκιούρ.
Προσπαθεί να γυρίσει. Το αριστερό του πόδι είναι φαρμακερό, δεν πρέπει να τον αφήσουμε. Γυρίζει την μπάλα στην άλλη πλευρά, κίνδυνος. Ο Αρντά, το σουτ. Διώχνει ο Χαρκιάς και το δοκάρι. Δεν ξέρω αν έχει βρει η μπάλα και εκεί. Περνάμε και πάλι με τον Αμανατίδη. Αμανατίδης πίσω. Σαμαράς στο σουτ 2. Όχι, out. Σαμαράς. Από την άλλη πλευρά υπάρχει ο σκόρερ Αμανατίδης. Σαμαράς περιμένει και τελείωσε. 1-0 με τον γκολ του Αμανατίδη. Η πρόκριση από απόψε. Η πρόκριση εδώ μέσα. Η πρόκριση μέσα στο Αλίσσα Μιγέν. Μέσα στην πόλη. Όχι μόνο νικάμε, αλλά τους βάζουμε και από κάτω από τους Νορβηγούς. Όχι μόνο νικάμε, αλλά κατά πάσα πιθανότητα στέλνουμε και τους Τούρκους να παρακολουθήσουν από τη τηλεόραση την διοργάνωση τον επόμενο Ιούνιο. Η ελληνική ομάδα, η πρωταθλήτρια Ευρώπης, θα είναι εκεί τον Ιούνιο στα τελικά. Αυστρία και Ελβετία. Εκεί όπου αυτή η ομάδα, αυτή η παρέα, όσο και αν ενοχοποιείται η λέξη, θα είναι και πάλι εκεί, γιατί το δικαιούτο από την πρώτη μέρα μέχρι και την τελευταία, μέχρι το μάτς με την Ουγγαρία, και από εδώ και πέρα βέβαια σκοπός μας είναι όσο περισσότερες νίκες. Μήπως πάρουμε ακόμα καλύτερη θέση για την προκριματική φάση, για τους ομίλους δηλαδή επικεφαλής για το Μουντιάλ του 2010.